Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι εγώ με τον Keep This Year, DRZR, τον Αντώνη. Εγώ είμαι ο Κότσος, ο AdamsHT, όπως με ξέρετε. Το YouTube μου channel είναι AdamsHT και το YouTube του channel του Keep This DRZR είναι Ακρόπολη 4. Αν θέλετε κάντε subscribe στα channel μας και κάντε subscribe και σε αυτό το channel που ετοιμάζω εγώ με αυτό τον Αντώνη για να μας βοηθήσετε και εμάς. Και σε αυτό το channel θα βάζουμε συγκεκριμένα διάφορα βίντεο, διάφορα gameplay από διάφορα games που περιμένω εγώ και ο φίλος μου Αντώνης να μας πείτε. Ας πούμε θέλουμε μπορείτε να μας πείτε και GTA να παίξουμε, μπορείτε να μας πείτε ό,τι θέλετε, ό,τι παιχνίδι θέλετε να το παίξουμε. Ας κάνουμε ένα μικρό gameplay, λίγο fun και να δούμε. Εντάξει, εγώ έχω PVR, αυτός δεν έχει και δεν μπορεί να κάνει record και γι' αυτό το λόγο κάνω εγώ record. Αυτό που παίζουμε είναι normal, δεν είναι ούτε δύσκολο ούτε εύκολο. Είναι ένα normal gameplay και δεν τα πήγαμε και τόσο καλά όσα περιμέναμε. Εντάξει, επειδή είμαστε δύο, δεν ξέρω. Παίξαμε καλά όμως, πήραμε δυνατά όπλα. Πάμε να δούμε το gameplay μας και να μιλήσουμε λίγο γενικά για αυτό το channel. Για αυτό το channel γενικά θέλω να σας πω ότι με τον Αντώνη θα κάνουμε διάφορα βίντεο. Μπορεί είναι διάφορα, όπως σας έχω πει, είναι gameplay. Μπορεί και μερικά άλλα, ας πούμε, δεν ξέρω, ότι μας πείτε εσείς. Αυτό είναι το ωραίο. Κοιτάξτε, θα ανοίξω εγώ ένα ωραίο. Δεν ανοίγω τώρα, θα πάω να ανοίξω αυτή την πόρτα για το για τον Τζάκελνο. Εντάξει, τα πήγαμε καλά. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν τα πήγαμε καλά. Εγώ τα πήγα καλά. Εντάξει, τα πήγα και ο Αντώνης πολύ καλά. Τον Αντώνη θα με ακούσετε πολλές φορές να φωνάζω Nasty, γιατί το παλιό του GTA ήταν Object Nasty και εμένα το παλιό μου πολλά παλιά, δεν ξέρω, νομίζω πριν από 5 ή 6 GTA ήταν Object Faye. Γι' αυτό μπορείτε να με ακούσετε να καταλάβετε να πω Nasty, να ξέρετε ότι είναι ο Αντώνης ο Nasty. Εδώ πάμε να βγάσουμε ένα Magic Box και κοιτάξτε τι μου συνέβη και σε αυτό το Magic Box. Κοιτάξτε, πήγα για Ray Gun και όχι, μου ήρθε, είναι απίστευτο αυτό το όπλο. Έτρωγα μια σφαίρα και πεθαίνα. Κοιτάξτε, πάρα πολύ ωραίο αυτό το όπλο και στο multiplayer είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, άρχιζα εδώ να λέω του Αντώνη πόσο άτυχος είμαι, αλλά δεν είμαι άτυχος, επειδή κοιτάξτε, μια σφαίρα και πέσαν και δύο κάτω. Είναι πολύ ωραίο όπλο αυτό. Εντάξει, ο Nasty, εδώ συγγνώμη, ο Αντώνης, όπως σας είπα, πήρε ένα όπλο, δεν ξέρω τι όπλο ήταν, δεν μου είπε, για να πω την αλήθεια. Και εδώ ξαναπαίρνω άλλο ένα Magic Box και μου πέφτει ένα καλό οπλάκι. Στο multiplayer μια να φας και πέφτεις, ναι, στο multiplayer, αλλά εδώ δεν πέφτεις με τη μία, γι' αυτό δεν το κρατάω. Θέλεις πολλές φορές για να πέσεις, γι' αυτό το λόγο δεν παίζω με εκείνο το όπλο και παίζω μόνο με δεν ξέχασα το όνομα αυτό το όπλο, δεν ξέρω πως το λένε, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό όπλο. Εδώ πήγαμε να πάμε είμαστε σε chat, μετά κάναμε λίγη ώρα για να κάνουμε party και ακούγεται εδώ τα τέρατα 3, 4, συγγνώμη, και άλλα 4 δεν είναι τίποτα για αυτό το όπλο και για μένα.
Εντάξει, δεν είμαι και πολύ άδος στα zombies, για τον λόγο ότι δεν έπαιζα καθόλου zombies. Μόνο τώρα άρχισα να παίζω zombies, μόνο στο Black Ops 2, και έπαιξα τρία match μόνο zombies. Μόνο 3 παιχνίδια έπαιξα zombies. Εντάξει, εδώ καλά, είμαι καλός. Εδώ κατέφερα να κερδίσω το round μόνος μου, χωρίς τη βοήθεια του Αντώνη, αλλά ήταν κάτω ο Αντώνης. Εντάξει, εδώ φώναζα, έλεγα Αντώνη, τη βάψαμε, θα πεθάνουμε, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, εσένα σου λείβει η ζωή, έχεις πάει ήδη στο κόκκινο. Αλλά ευτυχώς τα κατάφερα και τελείωσε το round με μεγάλη επιτυχία για να ζωντανέψω τον Αντώνη, συγγνώμη. Εδώ πάω να πιάρω άλλο ένα όπλο, και και αυτό το όπλο μου πετύχε πολύ δυνατό όπλο. Εδώ έκανα λίγη ώρα γιατί σκεφτόμουν να πάω να πιάσω jacket note, αλλά τελικά δεν πήρα jacket note. Και μου ήρθε, εδώ μου ήρθε μια από αυτές. Μου λέει ο Ανάστη, δεν ήταν να τις πάρω, αλλά μου λέει ο Ανάστη, πάρτες είναι πολύ καλές, είναι χρήσιμες. Ο Αντώνης, συγγνώμη, εντάξει, θα το λέω Ανάστη, δεν μπορώ, το συνήθισα. Μου λέει ο Αντώνης, πάρτες είναι πολύ καλές, και τις πήρα. Με βλέπετε ότι, εντάξει, παίζω καλά. Παίζω καλά για τον λόγο ότι έμαθα και ξέρω να παίζω. Ξέρω να παίζω συγκεκριμένα το Call of Duty. Είναι όπως το Call of Duty, ρε. Αλλά ας πούμε εδώ δεν κρατάνε όπλα. Αυτό είναι το όπλο που σας έλεγα, πάρα πολύ δυνατό και αυτό το όπλο. Εντάξει, δεν πέφτεις με τη μία, χρειάζονται πολλές φορές να φας για να πέσεις, αλλά το χρειάστηκα. Σε ένα παιχνίδι που παίζα πριν, τώρα σας λέω όλη την αλήθεια, μου έπαιζε sniper, το DZR, το 50, και δεν είχα σφαίρες στο άλλο μου όπλο και έπρεπε να παίξω με sniper. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έπαιζα με sniper, αλλά καμπέρωσα σε εκείνο το μέρος όπου βλέπετε εκεί πέρα, εδώ, καμπέρωσα εδώ πέρα και έκανα quickscope. Σκότωσα πολλά άτομα με quickscope. Και εδώ φώναζα στον Νάστη, του έλεγα θέλω σφαίρες επιγόντω, γιατί το καλό μου το όπλο δεν έχει, και πήραμε σφαίρες, και εδώ ευχαριστώ τον Αντώνη που πήρε σφαίρες. Εδώ κοιτάξτε πως πέθανα, πως έκανα down, το πρώτο μου down. Αλλά ευτυχώς ο Αντώνης έκανε χαμπό και ήρθε και μίσωσε. Κοιτάξτε πως είναι δύσκολο, εντάξει, επειδή πρέπει να προσέχεις που πατάς, επειδή έχει φωτιές, έχει λάβα, και πρέπει να είσαι πολύ, ας πούμε, να ξέρεις που να πας, να ξέρεις την πίστα έξω. Και εγώ παίξα μόνο 3 φορές αυτή την πίστα, αλλά και την έμαθα από έξω. Αλλά το λόγο ότι ήμουν πολλά round και δεν πεθάνα συνεχεία, και έμαθα την πίστα από έξω. Ειδικά με τα sniper που πήρα το TZR-50 και δεν ήξερα τι να κάνω. Εκεί φοβήθηκα, λέω. Και ήμουνα και last της ομάδας μου, ήμασταν 8 άτομα και ήμουνα last, εδώ στη θύμωσα. Και άρχισα να βαράω την αρκούδα, αλλά ευτυχώς που μου δίνει πίσω τα λεφτά μου. Ευτυχώς. Πάρα πολύ ωραίο όπλο αυτό. Και με το πάσο μου εγώ, εντάξει, όπως σας είπα, είναι normal και δυσκολεύει αφάνταστα το game. Εδώ κοιτάξτε εδώ πέρα. Εδώ νομίζω θα είναι και το τελευταίο μας. Θα τελειώσουν όλα εδώ. Από τον λόγο ότι κοιτάξτε, όλα έσυραν πρώτα τον Αντώνη, σκότωσε εγώ 2-3, πήγαινα πίσω και σκότωσε τον έναν, αλλά ο άλλος με βάρεσε και χάσαμε στο 7ο round. Δεν ήταν και τόσο καλό αυτό το παιχνίδι. Ευχαριστούμε που μας είδατε, συγγνώμη. Αν προτιμάτε κανένα άλλο παιχνίδι να παίξουμε, παρακαλώ στείλτε message, ένα comment, και ευχαριστούμε για